Θέλω πολύ να ευχαριστήσω όλους εσάς που μας στηρίζετε και ιδιαίτερα τα μέλη του ΔΕΛΤΑ ΣΥΓΜΑ και όλο τον κόσμο γενικά των νέων που μας βοηθάει να κάνουμε ό,τι μπορούμε να κάνουμε. Λοιπόν, καλή χρονιά! Κάναμε τις εκλογές μας και τι πρωτότυπο ξαναβγήκα πρόεδρος. Λοιπόν, θα πω τώρα τα σημαντικότερα και τα, έτσι, τα πιο ενδεικτικά από αυτά που κάναμε. Κάναμε μια έκθεση στην πλατεία Σαφούς με το χθες και με το σήμερα που πραγματικά πέρασε πάρα πολλοί κόσμος και διχάρηκε πάρα πολύ αυτή την έκθεση. Δηλαδή, είχαμε φωτογραφίες από παλιούς φωτογράφους. Τι σας τα λέω, θα τα ξέρετε, θα την έχετε δει. Παλιούς φωτογράφους που φωτογράφησαν το νησί παλιά. Βάλαμε κι εμείς μια δική μας εκδοχή. Επίσης, να πω ότι συμμετείχαμε σε κάτι που έγινε πρώτη φορά εδώ στον χώρο από κάτω και που την ευκαιρία μας την έδωσε ο προϊστάμενος της φορείας Αρκαιοτήτων, ο κ. Τριανταφυλλίδης, ο οποίος είναι εδώ και τον καλησπέριζω και τον ευχαριστώ. Πάγιο έτσι, όνειρό μας είναι αυτός ο χώρος να είναι ένας χώρος, μια πολιτιστική γειτονιά. Να είναι ένας χώρος που να έρχεται ο Μητυλινιός, να απολαμβάνει μια έκθεση, να ακούει μια μουσική, να βλέπει να ακούει ένα μικρό κουαρτέτο. Σιγά σιγά θα κάνουμε τους ανθρώπους να το πιστέψουν, θα βοηθήσει η πολιτεία και ελπίζω κάποτε να ερχόμαστε και να το απολαμβάνουμε. Εμείς είμαστε τυχεροί που είμαστε από τους πρώτους. Μαζί με 4 άλλες πόλεις, σε ένα παγκόσμιο διαγωνισμό που έγινε για πρώτη φορά στην Ελλάδα και ήμασταν μία από τις πόλεις οι οποίοι συμμετείχαν στη διοργάνωση αυτού του πράγματος. Δηλαδή, ήταν ένας διαγωνισμός, στείλαν φωτογραφίες, φωτογράφια από όλο τον κόσμο, διαγωνίστηκαν, διακρίθησαν οι καλές φωτογραφίες και αυτές οι βραβευμένες φωτογραφίες παρουσιάστηκαν σε αυτές τις 5 πόλεις. Πρέπει να τέλος να τονίσω ότι τα μαθήματά μας φέτος ξεπέρασαν κάθε προσδοκία και έχουμε πάρα πολλούς μαθητές οι οποίοι δεν είναι το σημαντικό πόσοι είναι. Το σημαντικό είναι ότι αυτοί που ξεκίνησαν συνεχίζουν. Γιατί υπάρχει εμπειρία και γίνεται πάρα πολύ καλή δουλειά. Και βέβαια να πω ότι στις εκθέσεις μας πάντα, ο κύριος Καλάργαλης το ξέρει, όλο και θα έρθει και κάποιο γυμνάσιο στα πλαίσια αυτών των εκδρομών που έχουν των ημερήσεων, όλο και θα έρθει και κάποιο γυμνάσιο, κάποιο λύκειο να παρακολουθήσει πρωινές ώρες κάποια έκθεσή μας.